Αρετώντες ακτήσει καταλαμβόμενο ειρήνη πάση και το πνεύμα της Κυρίω κλείνομεν. Συ, Κύριε. Δέσποτο πολύ έλεγε Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, πρεσβείες της Πανακράντου δεσποινής ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, δυνάμει του τιμήνου και ζωβίου σταυρός να Κυρία σου, ότι σωτήρα έτεκεν των ψυχών ημών. Κύριε Λέησον, ευτόχευσαν και πεινασαν, οι δεξιτούντες των Κύριων, που και λατωθήσονται παντός αγαθούν. Πλούσιοι ευτόχευσαν και πείνασαν, οι δέγνητούντες των Κύριων, που και λατωθήσονται παντός αγαθούν. Πλούσιοι ευτόχευσαν και πείνασαν, οι δεξιτούντες των Κύριων, που και λατωθήσονται παντός αγαθούν. Παναγία Θεοτό και Παρθένε των χειρόνιμων τα έργα κατευθυνών. Κύριε Λέησον, Εμάς ποτισμό γνώσεως και της ομούσιου τριάδος, Κυρίου δεηθούμε, πάσα δόξα τιμή και προσκύνηση, τον Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την εγκαιάη και εις τους αιώνας των αιώνων. αμήν. Νίστητε Κύριε του ευσεβούς ημογένους, πάσης αρχής και εξουσίας εν το κράτη ημών. Νίστητε Κύριε και πάντων των όδα εστικότων, ευσεβών Ορθοδόξων Χριστιανών, και χάριζε αυτής τα προσωτερήν αιτήματα και ζωήν την αιώνιον. Και ευλογήσον την κληρονομία σου, νίκας της ευσεβές κατεναντίον δωρούμενος, και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Παρόσα τα πλημελήματα ημών, επαρέπουσα η άματα της ελπίδας. Καθώς επ' κύλα το δύναμιν εξύψους της εστί το πνεύμα το Άγιον, το προσκυνητών και παντοδύναμον, το εξού του Θεού και Πατρός εκπορευόμενον, Δεού γενόμενοι δυνατοί, ενέργων και λόγω Μάριου Επισκόπου Σεβαστίας, της θύμης σου πλήρωσον δόξης και το παρόν θυσιαστήριον, Άγιον ανάδειξον, τους δε κτήτορας αυτού, Μάριον, Μαρίαν, Τέκνα, των τέκνων και των εγγονών αυτών, εις αγαθής πολιτείας κατόρθωσιν, εις εκπλήρωσιν πάσης δικαιοσύνης, ότι ευλόγητε σου το Πανάγιον όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ουρανός πολύφωτος η Εκκλησία. Πώς θα φύγετε μετά, θα πατήσετε. Τι κάνεις, καλημέρα.